Ναι. Και επιδοτούμενο τσάμπα. ΜΚΟ, τι ΜΚΟ. Τι κάνουν, αστέγουν. ΜΚΟ αστέγων. Καλύτερα από κόμμα αστέγων. Είναι πώς το λένε, Μαρόνι. Ένας βουλευτής του Πασόκ. Ο οποίος εκμεταλλεύεται την UNESCO. Λοιπόν, έχει φτιάξει κάτι που λέγεται φίλη της UNESCO. Και παίρνει χορηγίες. Έχει πάρει το όνομα. Ναι. Και έχει δύο δομές. Δομές. Μία είναι στην Νίκαια δίπλα στο τρίτο νεκροταφείο και η άλλη είναι στο Πειραιά πίσω από το... ποιος είναι αυτό, το Καρέλιας είναι, ο Κεράνης είναι, δίπλα στις γραμμές του τρένου. Ναι, θυμάμαι, μου δώσανε εδώ πέρα μια λίστα με δομές. Υπάρχει και οι δύο δομές αυτού. Υπάρχουν μέσα στη λίστα που στείλω. Μόνο που είναι και οι δύο γάμισες. Οπότε τι κάνει αυτός, έκανε τη ΜΚΟ, παίρνει δωρεές, κάνει τις δομές. Όχι μόνο δωρεές. Παίρνει κονδύλια από το ΕΣΠΑ. Μπράβο, παίρνει και κονδύλια. Παίρνει κονδύλια από το δημόσιο, το ελληνικό κράτος. Και έχει αυτές τις δύο δομές. Βέβαια φιλοξενεί κόσμο, έτσι. Έχει πάνω από 150 άτομα. Και πρέπει να έχεις και μέσο για να πεις. Φαντάσου. Λοιπόν, αλλά αυτές οι δομές και οι δύο είναι πώς ήταν τα στρατόπεδα και τη συγκέντρωση του Χίτλερ. Με αυστηρούς περιορισμούς, αυστηρά τα πάντα. Το μόνο κακό στις δομές είναι ότι δεν μπορείς να φέρεις γυναίκα να γαμίσεις. Αυτό είναι το θέμα. Ρε και γυναίκα που είναι μέσα στη δομή, Ούτε αυτή μπορεί να... ούτε αυτή δεν μπορεί να την δει. Τότε δεν λέει ρε. Εμένα γιατί με διώξαν από εκεί. Ήσουν ατακτούλης. Μας είπα στα όρθια εδώ, στο πούστη, πότε δεν έκανα. Δηλαδή με το ζόρι θα σε κάνουν πούστη. Ούτε αυτό. Ή ούτε αυτό. Ούτε αυτό. Όχι μωρέ, κρατάνε εκεί όλα τα χαρτιά όπως εδώ. Τώρα άμα δεις όσοι είναι πάνω είναι όλοι μπεμπέ. Μα δεν γαμάς, θα δεις. Όταν δουν έναν άνθρωπο που να παίρνει λίγο καμπάρι, Το διώχνουν. άντε γεια. Του λέει αυτός εδώ θα μας κάψει κάποια στιγμή. Εντάξει, δηλαδή με αυτή την οτροπία πρέπει να είσαι, ρε παιδί μου, σε μια ηλικία προχωρημένη, 70 χρονών, που δεν θες γυναίκα, δεν θες συντροφιά. Το πήρε πράξης. Το πράξεις, ναι. ΜΚΟ είναι το πράξεις. Ακριβώς. Το ίδιο καραμέρι παιδί. Όσο ήταν του Δήμου, ήταν διαφορετικά. Οπότε αυτοί παίρνουν κονδύλια και κρατικές χορηγίες και μαλακίες. Το μόνο που σε ενδιαφέρει είναι η τσέπη, τίποτα άλλο. Καλά, αυτό Σε εννοείται. ενδιαφέρει. Σε χρησιμοποιούν για να τσεπώνουν. Τόσο απλά. Οπωσδήποτε τώρα. Το φαγητό, ποιος το χορηγεί το φαγητό. Κάτι οι επιδότες που παίρνουν. Οι επιδοτήσεις. Γιατί ο Δήμος δεν έπαιρνε επιδότηση όταν ήταν από τη ΣΥΚΑ του Δήμου. Δεν έπαιρνε επιδότηση από το κράτος. Βέβαια παίρνει. Λοιπόν, Το άσχημο είναι ότι πρέπει να είσαι γνωστός τους για να μπεις μέσα. Αυτό είναι ελεεινό τώρα. Αλλά και να μπεις μέσα, σκατά ζωή θα κάνει. Δηλαδή δεν είναι γεμάτο περιορισμούς. αν είσαι δικός τους, δεν έχεις ανάγκη να μπεις μέσα. Είσαι βολεμένος από αλλού. Λεφτά. Έχεις λεφτά. Κάπου θα σε χώσουνε,
θα έχεις ένα μισθούλι ικανοποιητικό και τελείωσε η ιστορία. Και θα σε έχουν του χεριού τους να σε κουμαντάρουν όπως θέλουν. Ένα μαλάκα ήταν και φίλος στο γαλάτσι, τους στέλνανε ταξί στο σπίτι για να τον πάνε στο θυσίο να ψηφίσουν. Είναι ουδού. Ναι, Έλα ρε μαλάκα. Όχι ρε φίλε, είναι ουδού. Τα κάνει αυτά, τα κάνει αυτά. Τα κάνουν αυτά. Και τώρα, και τη γυναίκα του. Μια μαλακισμένη ηλικία.